Το 1985, στην καρδιά της Αθήνας, στο Ψηρή, δύο άνθρωποι με πάθος και αποφασιστικότητα, ο Κυριάκος Παπαδέας και ο Νικόλαος Τσίγκος, ιδρύουν την ΚΑΠΑ Παπαδέας νη Τσίγκος όμικρον ε. Μια επιχείρηση που εξελίχθηκε σε κάτι πολύ μεγαλύτερο. Μέσα σε λίγα χρόνια η εταιρεία εδραιώνεται στην αγορά. Γίνεται μέλος της Πανελλήνιας Ένωσης Σιδηροπολών και πρωτοπορεί με την πλήρη μηχανοργάνωσή της το 1991. Η ανάπτυξη είναι ραγδαία. Το 1999 επενδύει σε ιδιόκτητες εγκαταστάσεις στις Αχαρνές, ανοίγοντας τον δρόμο για μια νέα εποχή. Το 2000 είναι η δεκαετία της καινοτομίας και των τολμηρών κινήσεων. Η εταιρεία λανσάρει το 2002 τα προϊόντα στερέωσης F-SCO και το 2005 τη σειρά ηλεκτρικών εργαλείων Krausmann, που γίνονται γρήγορα συνώνυμα της αξιοπιστίας. Στα 3 επόμενα έτη η εταιρεία μετατρέπεται σε ανώνυμη εταιρεία. Ενοικιάζεται επιπλέον αποθηκευτικός χώρος στον Ασπρόπυργο και το δίκτυό της αριθμεί πλέον 2.000 συνεργαζόμενα καταστήματα. Την ίδια περίοδο φέρνει την επανάσταση στον τρόπο βιδώματος με το πρωτοποριακό σύστημα StarTech. Η δεκαετία του 2010 σηματοδοτεί ακόμα μεγαλύτερη επέκταση. Συνεργασίες ορόσημα, όπως η αποκλειστική διανομή των Black & Decker και DeWalt, που σε μερικά χρόνια καλύπτει όλη σχεδόν την Ελλάδα. Αναγνώριση της εταιρείας ανάμεσα στις ισχυρότερες επιχειρήσεις της Ελλάδας. Ενοικίαση νέων αποθηκευτικών κέντρων και αποκλειστική διανομή των προϊόντων Tactics. Από το 2016 και για τις επόμενες χρονιές η εταιρεία επενδύει συστηματικά στον ψηφιακό της μετασχηματισμό και σε νέες αποκλειστικότητες. Ξεκινά την αποκλειστική διανομή των αεροσυμπιεστών Black & Decker by FNA. Εισάγει τη νέα ψηφιακή πλατφόρμα παραγγελιοληψίας για τους πολιτές και καινοτομεί με το νέο online B2B σύστημα παραγγελίας των πελατών μας. Την ίδια περίοδο προχωρά στην αποκλειστική διανομή πληστικών εργαλείων DeWalt by Anovi Reverberi, γεννητριών by Pramac και ειδών προστασίας. Μέχρι που το 2019 η εταιρεία μετονομάζεται σε Παπαδέας ΑΕ, επισφραγίζοντας την ηγετική της θέση στην αγορά και την ίδια χρονιά ανανεώνει την εταιρειακή ταυτότητα Krausmann. Το 2020 η εταιρεία γιορτάζει 35 χρόνια επιτυχίας και λαμβάνει σημαντικές διακρίσεις από την ICAP. Το 2021 και 2022 προχωρά στην αποκλειστική διανομή των καροτσιών και των αξεσουάρ ένδυσης Black & Decker. Ενώ το Krausmann εμπλουτίζεται με την προσθήκη 2 νέων υποκατηγοριών, τα Dynamic Tools και τα Home Solutions, και παρουσιάζει τα νέα εργαλεία Brushless με σύστημα μπαταρίας Unipower. Επί 3 συνεχόμενα έτη, η εταιρεία βραβεύεται από την Diamonds of the Greek Economy ως μια από τις δυναμικότερες ελληνικές επιχειρήσεις. Το 2022 εξυγχρονίζει τις λειτουργίες της με ένα νέο σύστημα διαχείρισης αποθήκης WMS. Και φτάνουμε στο σήμερα. Το 2025 η εταιρεία περνάει σε νέες υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις, επενδύοντας στο μέλλον. Ταυτόχρονα πρωτοπορεί με μια τεράστια καινοτομία, εγκαθιστώντας ένα τελευταίας τεχνολογίας AI ρομποτικό σύστημα εκτέλεσης παραγγελιών. Το ίδιο έτος συμπληρώνονται 40 χρόνια αδιάλειπτης ανάπτυξης, σχέσεων εμπιστοσύνης και υψηλής ποιότητας εξυπηρέτηση. Παπαδέας ΑΕ, 40 χρόνια ιστορίας, ανάπτυξης και εμπιστοσύνης.